Κάνει zoom και την ώρα που τραβάει βίντεο, τα σπάει ψηφιακή. Πες το να Πού είναι λέω. λίγο το μπαλάκι. Τσικό, πού είναι το μπαλάκι, πού είναι το μπαλάκι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Φέρτε το που σκάει το φως. Τσικό. Ποιος είναι ρε Τσικό. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Τι είναι αυτό. Πάρ' το. Ποιος είναι ρε. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Τσικό. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Πιάσω ρε. Πιάσω. Μπράβο αγάπη μου. Πήγαινε πιο κοντά. Τι είναι αυτό. Κατέστρεψε το. Πιάσω. Πιάσω. Πού είναι. Λίγο ήταν. Τι είναι αυτό. Οπ, πακέτο. Να το, γυρνάει. Γυρνάει Τσίκο. Πού είναι. Πού είναι το μπαλάκι. Πού είναι. Πού είναι. Πού είναι το μπαλάκι. Τσίκο. Άι το μπαλάκι. Να σου πω, το βίντεο είναι για YouTube. Τσίκο. Τσίκο. Ποιος είναι ρε. Ποιος είναι ρε τέρας. Οπ. Πάει και το μπαλάκι. Πάει και το μπαλάκι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Τσίκο. Πού είσαι. Καλά έχω κάνει και zoom τρελό σου λέω να το γεια. Πιάσω ρε. Πιάσω ρε. Πιάσω. Μόλις σταματάει. Ναι. Πού το μπαλάκι Τσίκο. Πού είναι. Τσίκο. Πού το μπαλάκι. Τσίκο.